Συναδέλφισσες και συνάδελφοι, καλή σας ημέρα, χρόνια πολλά. Σήμερα γιορτάζει η τρίτη ηλικία, σήμερα γιορτάζουν οι συνταξιούχοι. Το ακούει κανείς όμως αυτό από την κυβέρνηση? Το ακούνε αυτοί που από το 2010 μέχρι και σήμερα μας έχουν στοχοποιήσει. Κανένας από αυτούς δεν νοιάζεται, αγαπητοί συνάδελφοι. Κανένας όμως και από εμάς, ό,τι έχει κερδίσει δεν το έχει κερδίσει από μόνος του. Ό,τι έχουμε κερδίσει όλα αυτά τα χρόνια, το έχουμε κερδίσει ενωμένοι και μέσα από αγωνιστικές κινητοποιήσεις. Είναι η πολλωστή φορά, συναδέλφισσες και συνάδελφοι, που η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας κάνει επίθεση στα ασφαλιστικά και επικουρικά μας ταμεία. Το αποκορύφωμα, όπως όλοι θυμόσαστε, έγινε 31 Δεκάτου του 2012, παραμονή πρωτοχρονιάς, όταν με πράξη νομοθετικού περιεχομένου ο τωρινός Υπουργός Εργασίας κ. Βρούτσης έφτιαξε με το έτσι θέλω όλα τα επικουρικά ταμεία του ιδιωτικού και δημόσιου τομέα στο ενιαίο Ταμείο Επικουρικής Ασφάλισης, που πήρε ταυτόχρονα όλη την κινητή και ακίνητη περιουσία των επικουρικών ταμείων, που ήταν τότε αρκετά δισεκατομμύρια ευρώ. Όπως θυμάστε τότε, με τον νόμο 4051 και 4093 εμείωσε ταυτόχρονα και τις κύριες και τις επικουρικές συντάξεις κατά 40%. Οι νόμοι αυτοί που έχουν ετηθεί από το Συμβούλιο της Επικρατείας το 2015 παράνομοι και αντισταθερματικοί, και καμία κυβέρνηση από τότε μέχρι και σήμερα δεν μας έχει απολώσει. Συναδέλφισσες και συνάδελφοι, έρχεται η σημερινή κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας με τον ίδιο Υπουργό Εργασίας να μας αποτελειώσει, αφού με το νομοσχέδιο που ετοιμάζει στέλνει το επικουρικό μας ταμείο στις αγκαλιές των ιδιωτικών ασφαλιστικών εταιριών. Με συνέπεια οι επικουρικές μας συντάξεις από το 2021 και μετά να εξαγγελθούν, να γίνουν αέρας κορπανιστός. Λέμε λοιπόν σήμερα από εδώ που πάμε το βήμα και από τη σημερινή μας συγκέντρωση ένα μεγάλο όχι στην ιδιωτικοποίηση της επικουρικής ασφάλισης και επιμένουμε στο δημόσιο καθολικό διανεμετικό χαρακτήρα του συστήματος που έχει σήμερα, που στηρίζεται στην αλληλεγγύη των γενεών. Δηλαδή, οι σημερινοί εργαζόμενοι να στηρίζουν τους απόμαχους της δουλειάς. Συναδέλφισσες και συνάδελφοι, αυτό που χρειαζόμαστε σήμερα είναι πρώτα απ' όλα η ενότητα και ο συντονισμός όλων των συνταξιούχικών οργανώσεων και η ανάπτυξη που θα έρθει αρχής γενομένης από σήμερα με αγωνιστικές κινητοποιήσεις, ώστε να πάρουμε πίσω όλα όσα μας λαϊλάτισαν τις εποχές των μνημονίων και να ανατρέψουμε τους αντιασφαλιστικούς και αντιεργατικούς νόμους που σχεδιάζει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Συνάδελφοι και συναδέλφισσες, ενωμένοι όλοι στον δρόμο του αγώνα για να κερδίσουμε. Σας ευχαριστώ.